Λοιπόν, Αλάνια, εντάξει, εμένα δεν με αφορά και δεν με νοιάζει τι υποστηρίζετε και τι κάνετε στη ζωή σας. Να υποστηρίζετε ό,τι θέλετε, απλά να μην είστε εξτρεμιστές γι' αυτό. Καταλάβατε τι λέω. Εντάξει, τώρα όλοι πλακώνονται μεταξύ τους, μαχαιρώνονται, εντάξει, έτσι για το τίποτα. Για τα πολιτικά, θρησκευτικά, ρατσιστικά. Τώρα, εντάξει, ναζιστές σκοτώνουν για το Χίτλερ. Εντάξει, ο Χίτλερ νοιάζεται για σένα. Όχι. Ένας τρελός ήταν που έπαιρνε τις περιουσίες από τους Εβραίους και ήθελε να σκοτώσει τον κόσμο και να τον εξαφανίσει. Έχεις μετά και τους κομμουνιστές, σκοτώνουν και αυτοί για τον κομμουνισμό. Η ιδεολογία του κομμουνισμού έχει σκοτώσει πάρα πολλά άτομα. Πάρα πολλά. Περισσότερα από τον Χίτλερ. Εδώ στην Ελλάδα πλακώνονται όλοι μεταξύ τους για τις ομάδες, ό,τι να είναι, πραγματικά για ομάδες. Ένα παιχνίδι είναι το ποδόσφαιρο. Βάζεις την μπάλα κάτω και γκλωτσάς. Ένα παιχνίδι και πλακώνεστε και μαχαιρώνεστε για ένα παιχνίδι. Όπως εδώ η Χρυσή Αυγή, εδώ πλακώνεστε κι εσείς, ενώ η Χρυσή Αυγή είναι εγκληματική οργάνωση που σκοτώνει άτομα. Και εδώ οι κομμουνιστές, εδώ το ΚΚΕ πλακώνονται και αυτοί, ενώ και αυτοί έχουν σκοτώσει πάρα πολλά άτομα. Δεν νοιάζεται κανένα στην Ελλάδα, όλοι οι πολιτικοί τα τρώνε τα λεφτά στα μπουζούκια. Διεφθαρμένοι όλοι εδώ πέρα, σκουπίδια παντού, δεν νοιάζεται κανένας δήμος, τίποτα. Σπαταλάνε τα λεφτά τζάμπα εδώ και αυτά που φτιάχνουν δεν δουλεύουν καν. Εδώ βάλανε δωρεάν WiFi και δεν πιάνει καν το WiFi, δεν δουλεύει καν. Μετά ανεβάζουν τραπ μουσικές, επηρεάζονται τα παιδιά, πάνε και μετά μαχαιρώνουν συνέχεια στα σχολεία και αυτά και κάνουν bullying. Άμα ένα παιδί δεν έχει αναπτυχθεί ο εγκέφαλός του και ακούει τα τραγούδια αυτά και λέει για μαχαιρώματα και τέτοια και γκάνγκστερ ριλίκια, θα πάει και θα κάνει bullying και θα το παίξει μάγκες. Εντάξει, οκ. Άμα δεν έχει αναπτυχθεί και άμα δεν είναι έξυπνο το παιδί. Να τα πουλάμε κάπου αλλού και να τα περιορίζουμε για ηλικίες άνω των 15, 16, άντε 14. Αλλά και σε αυτές τις ηλικίες, στη δικιά μου την ηλικία που είμαι εγώ 17 χρονών, εντάξει, και πάλι μαχαιρώνονται όλοι μεταξύ τους και κάνουν αυτά, εντάξει. Δεν λέω για όλους εγώ τώρα, αλλά οι περισσότεροι από εσάς πλέον στη γενιά που ζούμε είστε σκατά. Μαύρος είσαι, άσπρος είσαι, κίτρινος είσαι, οτιδήποτε τέλος πάντων. Καλό και κακό υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους. Γιατί εγώ δεν είμαι ρατσιστής, εντάξει, είπαμε. Απλά εγώ προσωπικά σταμάτησα να φανατίζομαι για πολιτικά και οπαδικά γιατί απλά δεν αξίζει. Δεν με νοιάζει δεξιά, δεν με νοιάζει αριστερά, δεν με νοιάζουν οι liberals, δεν με νοιάζουν οι republicans, οι ναζί, οι κομμουνιστές. Δεν με νοιάζει καν. Δεν θα σπαταλήσω καν το χρόνο μου αφού εντάξει πλέον ξέρουμε 100% περισσότερο πλέον τι μας γίνεται, δεν αξίζει καν γιατί πλέον εντάξει μας ελέγχουν τώρα και μας κάνουν ό,τι θέλουν και δεν θα αλλάξει αυτό. Είναι μια συγκεκριμένη ομάδα ατόμων δισεκατομμυριούχων θρησκευόμενων ανθρώπων, καταλάβατε νομίζω. Τέλος πάντων αυτά, να υποστηρίζετε ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει εμένα, απλά να μην πλακώνεστε γιατί είστε χαζοί. Αυτά εντάξει, οκ. Και πώς να χτίσεις μύτη στο γυμναστήριο? Train 2 σε την αποτυχία, έλεγχος στην αρνητική, αρκετή πρωτεΐνη, αρκετός ύπνος, αυτά. Πάει, τελείωσε. Μίλαμε τώρα μαλακίες. Πας στο μηχάνημα, κάνεις το μηχάνημα, φτάνεις στην αποτυχία, ελέγχεις την αρνητική, τρως πρωτεΐνη, ξεκουράζεσαι και χτίζεις μη. Αυτά. Δηλαδή, γιατί να το κάνουμε overcomplicate και αυτό το πράγμα. Πάει που πάει η Ελλάδα και ο κόσμος κατά διαόλου, να είμαστε εμείς έστω γυμνασμένοι έτσι σχέδιο. Τιούμπε. Εντάξει, να είμαστε καλά εμείς αυτό, να έχουμε υγεία. Δεν ήθελα να μιλήσω για πολιτικά ρε παιδί μου, αλλά εντάξει δεν αντέχω άλλο ρε παιδιά. Είπαμε 17 χρόνια ζω σε αυτόν τον πλανήτη, σκατήλα έχω δει. Μετανάστες έρχονται εδώ, βιάζουν γυναίκες, εδώ πλακώνονται όλοι μεταξύ τους, εντάξει είπαμε. Κάπου όπα. Αλλά και να θέλω να σταματήσει αυτό, δεν θα σταματήσει. Οπότε τζάμπα χαλάω το οξυγόνο μου τώρα. Υγεία να έχουμε εμείς, να είμαστε καλά. Αυτά.